Πρώτο Smile Student Festival. Πρώτο Smile Student Festival. Σάββατο, 9 Ιουνίου, στο ΤΕΙ Καστοριάς. Συμμετέχουν Play Life, Σκισμένα Jeans, Τρεις Λαλούν, 10 Days Out, Milfers, Μπαίλτσα, ο Απόστολος Βαλαρούτσος και κορίτσια, ο Πάνος Μουζουράκης. Πρώτο Smile Student Festival. Γιατί η μουσική φέρνει χαμόγελα. Διοργάνωση παραγωγής Closart Activities. Επιμέλεια παραγωγής Smile People. Οι πόρτες ανοίγουν στις 3. Χορηγή Γερμανός, καταστήματα Καστοριάς, Ρώμα Πίτσα, Άμστελ.